Σας είχε μιλήσει καθόλου για την ύπαρξη της ομάδας αυτής? Όχι πολλά πράγματα. Απλώς ήξερα ότι ήταν στην ομάδα Ε, ότι πήγαινε, αλλά ήξερα ότι αγωνίζονται για τον ελληνισμό. Δεν μπορώ να σας πω πρόσωπα. Ξέρω μερικά, αλλά ας μην τα πω καλύτερα. Δεν χρειάζεται να πούμε. Ήταν ένας άνθρωπος με ένα φοβερό μυαλό. Εγώ που τον έζησα 34 χρόνια, απορώ με το μυαλό που είχε για έρευνα. Η κορυφαία εφεύρεσή του ήταν αυτό το υπερόπλο, τον Μπέβατον. Το υπερόπλο. Τον Μπέβατον. Ναι, αυτό αν θέλετε. Ναι. Αυτό είναι. Αυτό θυμάμαι είναι, ναι, που το έφτιαχνε και μου έλεγε με αυτό, το που μου είπε ότι θα διαλύσω ένα μεγάλο όγκο, θα διαλύσω τον πάγο που είναι στον Όλυμπο. Αλλά μου είπε και άλλα πράγματα τι θα διαλύσει. Αυτό το όπλο τώρα πού βρίσκεται? Στα ελληνικά χέρια δεν βρίσκεται ένα από το Άρτεμις, αλλά πάλι και από αυτό βρίσκεται το κάποιο. Με το Άρτεμις τι σχέση? Εγώ ξέρω μόνο ότι ερχόταν κάθε μέρα και τον παίρναν και πήγαινε στην ΕΑΒ. Τώρα τι έκανε, κάτι έφτιαχνε ένα όπλο. Είχε χρηματοδοτηθεί η υπόθεση αυτή από το Υπουργείο Άμυνας στο ελληνικό? Όχι, όπου δεν χρηματοδότησε κανείς και είχε μεγάλες δυνατότητες να κάνει πάρα πάρα πολλά έργα, αλλά δεν χρηματοδοτήθηκε από πουθενά. Διότι... Θα λέει κανείς ότι μετά από όλες αυτές τις δυνατότητες που είχε, πρέπει να είσαστε δισεκατομμυριούχος. Ναι. Πέθανε στην Ψάθα. Τι άνθρωπος ήταν ο Γιόλβας, μπορεί να τον περιγράψετε? Είχε καλή ψυχή, πολύ Έλληνας, αγαπούσε πολύ τα Ελληνόπουλα και μου έλεγε «Θα κάνω ένα σύστημα που δεν θα καταργήσουν τα ναρκωτικά» και πιστεύω ότι θα το έκανε. Γιατί, δεν ξέρω, είχε τέτοιες εμπνεύσεις που έκανε κάτι πράγματα... Εσείς λοιπόν στο σπίτι σας είχατε προφανώς κάποιο εργαστήριο που κλείνονταν μέσα στον Γιόλβας και έκανε, ναι, τα πειράματά του. Ναι. Ήταν μυστικιστής? Δεν έλεγε πολλά πράγματα. Δεν ήθελε να λέει. Ή εμένα ίσως για να μην φοβάμαι ή να μην ξέρω εγώ γιατί και έτρεμα ήμουν... Τι φοβάσαστε, τη ζωή του? Τη ζωή του φοβόμουν. Υπήρχαν προβλήματα, υπήρχαν κίνδυνοι, υπήρχαν απειλές? Ναι, και παίρναν και τηλέφωνα πολλά. Ποιοι και γιατί? Δεν να τον, ξέρω. Γιατί να τον εξοντώσουν αυτόν τον άνθρωπο που... Δεν ξέρω. Σας βλέπω φοβισμένη όμως. Φοβισμένη δεν είμαι, απλώς έτσι είμαι... Δεν θέλετε να προκαλέσετε ίσως? Όχι, δεν θέλω. Mm-hmm. Γιατί τον κυνηγούσανε. Και ίσως τον, επειδή δεν ξέρω... Τον εκμεταλλευτήκαν κάποιοι άνθρωποι? Όχι, δεν νομίζω, αλλά απλώς πήρανε τις εφευρέσεις του. Στο εξωτερικό? Στο εξωτερικό σας είπα, τηλεφωνήσαν και είπαν έτσι. Και ξέρω ποιος τηλεφώνησε, αλλά ας μην πω ονόματα, ότι υπάρχουν τα σχέδια είναι... Υπάρχουν εφευρέσεις, αυτό ήθελα να πω. Υπάρχουν εφευρέσεις ή τα σχέδια, υπάρχουν κάποια σχέδια Γιόλβα που είναι εκτός Ελλάδος αυτή τη στιγμή? Ξέρετε? Ο κύριος ξέρετε, Πάνος αλλά ξέρει, δεν λέτε. Ναι, αλλά ναι, υπάρχουν, ναι. Αλλά θα σας πει περισσότερο ο κύριος Πάλμος. Από την φιλοσοφία του, από την... αυτό που μιλάμε για ομάδα Ε, για ελληνισμό, ναι, ναι, για προσπάθειες, για... Έχει μείνει κάτι? Έχει αφήσει πίσω του κάτι? Δεν άφησε. Ήθελε, αλλά ήταν ο θάνατος που τον πρόλαβε. Μου είπατε ότι όλη την ημέρα ήταν κλεισμένο στο εργαστήριό του και δούλευε όλη εκεί, έτσι? Όλη μέρα. Και μέχρι το βράδυ δούλευε και το πρωί έσπασε το ανέβρισμα. Ήτανε μόνος εκεί? Είχε κάποιον άνθρωπο δίπλα του, σαν συνεργάτη, σαν βοηθό? Είχε. Είχε ένα κοφάλαλο που τον είχε εκεί και βοηθούσε. Γιατί κοφάλαλος? Για να μην ακούει, να μην μεταφέρει. Για να μην μεταφέρει και να μην ακούει. Ναι. Ήταν δηλαδή τόσο... Στην Κηφισιά, ναι. Ήταν τόσο μυστικά αυτά τα σχέδια. Ναι, όλα μυστικά, αφού κι εγώ λίγα πράγματα ήξερα. Δεν μου έλεγε πολλά, απλώς τον ρωτούσα και μου έλεγε. Και το όνειρό του ήταν να κάνει ερευνητικό κέντρο για να σπουδάζουν άπορα παιδιά. Το οποίο δεν έγινε πραγματικότητα. Το οποίο δεν πρόλαβε. Γι' αυτό εγώ τώρα και με τις συνεργάτες αγωνιζόμαστε για να φτιάξουμε αυτό. Γιατί όταν κυκλοφορήσει αυτό το μηχάνημα, θα το φτιάξουμε. Θέλω να αφήσω το όνομά του γιατί δεν δικαιώθηκε. Γιατί δούλεψε. Ένα ίδρυμα για παιδιά. Για παιδιά άπορα. Να σπουδάζουν, γιατί και αυτός άπορος ήταν. Σπούδασε από μόνος του έτσι και έφυγε στην Ψάθα. Αυτό μας είπε η σύζυγος του αείμνηστου Γιόλβα. Βεβαίων και εγώ ότι τουλάχιστον η δημοσιογραφική έρευνα δεν απέδειξε πουθενά αυτός ο άνθρωπος να έχει χρήματα. Το μόνο που έχει απομείνει σε αυτή τη γυναίκα είναι μια συσκευή που είδατε που εννοείται ότι κόβει το κάπνισμα, εφεύρεσε και αυτή του Γιόλβα.
Σε λίγο θα δούμε ένα αποκαλυπτικότατο έγγραφο. Ποια δηλαδή σχέση είχε ο Γκιόλβας με το Ελληνικό Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και ποια ήταν η θέση του Υφυπουργού τότε Εθνικής Άμυνας, κυρίου Γεωργίου Πέτσου, στην υπόθεση Γκιόλβα. Και αυτό το χαρτί εμένα μου τεκμηριώνει κάποια πράγματα. Ότι αυτός ο άνθρωπος πράγματι έκανε κάποιες εφευρέσεις. Πριν όμως φτάσουμε στο χαρτί αυτό, και επειδή είμαι υποχρεωμένος, ότι πρέπει να ακούσουμε έναν εκπρόσωπο της ΣΤΟΑΣ των Αθηνών. Μας πήραν τηλέφωνο εκ μέρους της ΣΤΟΑΣ των Αθηνών και θέλουν να μιλήσουν. Το κλείσε. Το κλείσανε. Έχουμε πάρα πολλούς που παίρνουν από την ΣΤΟΑ των Αθηνών. Θα ήθελα να τους ακούσουμε, γιατί υπόθηκαν κάποια πράγματα και θέλουν να πούνε κάτι και για τον κύριο Χαραλαμπόπουλο. Αλλά θέλω να τους ακούσουμε, εάν παίρνουν από εκεί. Λοιπόν, θέλω λοιπόν τώρα να πάμε αμέσως τώρα στην υπόθεση του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Έχει πολύ ενδιαφέρον, προσέξτε το, διότι ανατρέπει πάρα πολλά πράγματα που θα άκουσε μέχρι τώρα. Πάμε να δούμε το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας το 1982 ασχολήθηκε με μια εφεύρεση του Γεωργίου Γκιόλβα που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Και μετά από εισήγηση ανώτατων αξιωματικών, ο τότε Υφυπουργός Άμυνας κ. Πέτσος ενέκρινε το ποσό των 18 εκατομμυρίων για την ενίσχυση του ερευνητικού έργου του Γεωργίου Γκιόλβα. Στις 26 Φεβρουαρίου 1982 φτάνει στα γραφεία του Υπουργού και Υφυπουργού Εθνικής Άμυνας απόρριτη αναφορά τριών ανώτατων αξιωματικών της Υπηρεσίας Πολεμικής Βιομηχανίας, στην τρίτη σελίδα της οποίας αναγράφονται τα εξής. Η μακροχρόνιος ερευνητική προσπάθεια του κ. Γκιόλβα είναι αξιόλογος και ενδιαφέρουσα για τις ενόπλους δυνάμεις, κυρίως εκ της ενδεχομένης και πιθανής εφαρμογής των αποτελεσμάτων της στον τομέα της εθνικής άμυνας. Στο ίδιο απόρριτο έγγραφο που έχει σαν θέμα την ενίσχυση των ερευνητικών προγραμμάτων του Γεωργίου Γκιόλβα, αναφέρονται τα εξής. Ο εφευρέπτης έχει ήδη διπλώματα ευρεσιτεχνίας για την ανακάλυψη ενός νέου συστήματος ισόπεδων διαβάσεων για ένα νέο τρόπο κίνησης αυτοκινήτων άνευ σημαντικών καυσίμων και για ένα πρωτότυπο κινητήρα, η λειτουργία του οποίου στηρίζεται στη σύνδεξη και αποδίδει ιδιαίτερα καθαρή και πάμφθηνη ενέργεια. Αυτός ο κινητήρας ενδιαφέρει τις ένοπλες δυνάμεις και οι τρεις αξιωματικοί ζητούν να παρακαμφθούν γραφειοκρατικές διαδικασίες μέσα στο Υπουργείο Άμυνας για να διασφαλιστεί το απόρριτο του ερευνητικού στόχου του Γκιόλβα. Στην τέταρτη σελίδα του εγγράφου, ο τότε Υφυπουργός Άμυνας κ. Πέτσος γράφει την φράση «Πρωτό αποφασίσω να με συναντήσει». Και αμέσως μετά συμπληρώνει το έγγραφο. Συναντήθηκα με τον ερευνητή στις 5 Τετάρτου 1982. Έχει δίκιο. Να διατεθούν 18 εκατομμύρια δραχμές. Θα κουβεντιάσουμε το έγγραφο αυτό. Αλλά θέλω να πω τούτο, ότι αυτό το έγγραφο, αυτή η ιδιόγραφη σημείωση Πέτσου, τα 18 εκατομμύρια που δοθήκαν στον Γκιόλβα και η γνωμάτευση τριών ανωτάτων στρατιωτικών αξιωματικών του στρατού και της αεροπορίας, μου βγάζει εντελώς την άποψη ότι ο άνθρωπος δεν ήταν απατεώνας, όπως πριν από λίγο έλεγε ο ανιψιός του. Διότι ένας απατεώνας δεν είναι δυνατόν να κοροϊδεύει τρεις ανώτερους αξιωματικούς του στρατού που βλέπουν κάποιες εφευρέσεις του και φαντάζομαι ότι δεν μπορεί να κοροϊδεύει και τον Υφυπουργό Άμυνας να διατίθεται 18 εκατομμύρια για να στηριχθεί το ερευνητικό του έργο. Αυτά για την αποκατάσταση της αλήθειας.